δεν έχει πια κανένα νόημα. Άρα την αφήσουμε στην άκρη. Η δικαιοσύνη λειτουργήσε στο ανώτατο επίπεδό της, στο ανώτατο διοκτικό επίπεδο της. Εισαγγελέας, αντιεισαγγελέας του Αριουπάγου. Λειτουργήσε γρήγορα, αποτελεσματικά και αυτό ας καταγραφεί στα θετικά. Ας αφήσουμε έξω από την συζήτησή μας σήμερα τα θέματα που σχετίζονται με το εάν συνταγματικός ή μη συνταγματικός έγιναν όσα έγιναν σε σχέση με βουλευτές του Ελληνικού Κοινοβουλίου. Είναι η νομοθεσία τέτοια, καλή ή κακή δεν θα το εξετάσουμε τώρα. Πάντως πρέπει να ξέρει αυτός που μας ακούει ότι οι νομοθεσίες εναντίον του οργανωμένου εγκλήματος σε όλο τον κόσμο ξεπερνούν πολλές φορές τα όρια του συντάγματος, αλλά οι βουλευτές που τις ψηφίζουν γνωρίζουν ότι είναι τέτοια η βαρύτητα των εγκλημάτων και τέτοια η δυσκολία της αποκάλυψης ορισμένων εγκληματικών κυκλωμάτων που πολλές φορές για να αντιμετωπιστούν φαινόμενα όπως η τρομοκρατία, οι νομοθεσίες ξεπερνώντας τα όρια ρύθμισαν όσα ρύθμισαν. Έτσι θεωρούνται διαρκή ορισμένα κακουργήματα και υπό την έννοια αυτή το άρθρο 62 του Συντάγματος επιτρέπει να γίνονται όσα έγιναν, δηλαδή συλλήψεις, στέρηση της ελευθερίας βουλευτών χωρίς την προηγούμενη άδεια της Βουλής. Και αυτό ας πάει στην άκρη. Είναι μια συζήτηση που γίνεται επί πολλές δεκαετίες σε όλη την Ευρώπη. Αυτά λέει ο νόμος, καλός ή κακός, αυτά λέει ο νόμος και ο νόμος στηρίθηκε στην προκείμενη περίπτωση. Τώρα, από εδώ και στο εξής, εννοώ από εκείνο το Σάββατο το πρωί και μετά, όσοι είμαστε στο Κοινοβούλιο ή όσοι είναι στην κυβέρνηση, έχουμε υποχρέωση, κύριε Μάλη, να μην αναμειγνιόμαστε στο έργο της δικαιοσύνης. Και το λέω αυτό γιατί δεν είναι απολύτως αυτονόητο για πολλούς. Ανάμειξη στο έργο της δικαιοσύνης συνιστά και ο έπαινος για μία απόφασή της και η μομφή. Ανάμειξη στο έργο της δικαιοσύνης επίσης συνιστά να προκαταλαμβάνεις τις αποφάσεις της και να κάνεις δηλώσεις εντός ή εκτός της χώρας ότι όλα θα τελειώσουν και όλοι θα συλληφθούν και όλοι θα καταδικαστούν. Υπάρχει ένα πόρισμα του αντισαγγελέα του Αριουπάγου. Όσοι το έχουν διαβάσει και καταλαβαίνουν μπορούν να σας πούν, κύριε Μάλη, ότι υπάρχει ένα κοινοβουλευτικό κόμμα με μια οργανωτική δομή, η Χρυσή Αυγή. Μέλη της ή άνθρωποι που σχετίζονται με αυτό κατηγορούνται σύμφωνα με τους φακέλους που απέστειλε ο Υπουργός Δημόσιας Τάξης στον Αριοπάγο. Μέλη της κατηγορούνται για διάπραξη, δεν είπα καταδικάστηκαν, είπα κατηγορούνται βέβαια, για διάπραξη κακουργημάτων και η έρευνα των αρχών θα είναι αν υπάρχει σύνδεσμος και συνάφεια ανάμεσα στα στελέχη αυτά του πολιτικού κόμματος της Χρυσής Αυγής και το ίδιο το κόμμα και στα αδικήματα. Οπότε, εάν υπάρξει συνάφεια και σύνδεσμος, τότε πάβει να είναι πολιτικό κόμμα και είναι εγκληματική οργάνωση. Κύριε Πρόεδρε, όσο αυτό είναι σε να το προσωποποιήσουμε λιγάκι. Να πω μια φράση ακόμη. Ναι, ευχαριστώ. Μια φράση ακόμη. Όσο αυτό είναι σε εξέλιξη, δεν πρέπει να ξεχνάμε όσοι είμαστε, ξαναλέω, στη Βουλή ή στην κυβέρνηση, ότι αυτό είναι θέμα αποκλειστικά της δικαιοσύνης. Και κάθε ανάμειξη, ξέχωρα από το ότι εκθέτει μελλοντικά τη χώρα στην Ευρώπη, για θα γίνουν προσφυγές στο Δικαστήριο των Δικαιωμάτων του Ανθρώπου, με δηλώσεις που θα έχουν καταγραφεί εν τω μεταξύ, ξέχωρα από αυτό, δημιουργεί στο εσωτερικό της χώρας συναίσθηση σε ορισμένους ότι μπορεί να υπάρχει συνολική μεροληψία. Και αν αυτό υπάρξει, αντιλαμβάνεστε ότι δημιουργούμε πια μασίφ, μπετοναρισμένα δηλαδή πολιτικά μέτωπα που δεν πρέπει να κάνουμε. Πρέπει δηλαδή αυτή τη στιγμή η δικαιοσύνη να φέρει σε πέρας μια πρωτοφανή για τα μεταπολιτευτικά χρονικά υπόθεση και όλοι οι υπόλοιποι μια γλώσσα έχουμε, ας την κρατήσουμε κλειστή όταν είναι να σχολιάζουμε θετικά ή αρνητικά αποφάσεις της δικαιοσύνης. Να το προσωποποιήσουμε λιγάκι. Ποιος επιχείρησε να αναμειχθεί και για ποιο σκοπό? Κοιτάξτε, όταν προδικάζεις και λες ότι αυτό τελείωσε, θα καταδικαστούν ή τους έκλεισα μέσα όλους τους εγκληματίες. Ο Πρωθυπουργός, ο Υπουργός Δημόσιας Τάξης. Του Πρωθυπουργού, όχι ο Υπουργός Δημόσιας Τάξης, ο Πρωθυπουργός από τη Νέα Υόρκη, από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Την ίδια ώρα η δικαιοσύνη απεφάσισε ότι κάποιοι δεν πρέπει να προφυλακιστούν. Αυτό δημιουργούσε μια κακή αντίφαση. Πολύ κακή αντίφαση. Δεύτερον, εάν εγώ τώρα κάνω όσα έκανε ο κύριος Στεφανάκης ή αν πω μάλλον όσα είπε ο κύριος Στεφανάκης,